Ακούστε προσεκτικά, φίλοι μου, γιατί όσα ακούσετε τώρα είναι μία ανάλυση και ένα προειδοποιητικό σήμα, ένα καμπανάκι το οποίο χτυπά όλο και πιο δυνατά, διότι ο κόσμος πλησιάζει σε μία καμπή που δεν έχει επιστροφή. Την ώρα λοιπόν που οι λαοί περιμένουν την ειρήνη, οι ισχυροί του πλανήτη μας μιλάνε για εκεχηρίες, για διαπραγματεύσεις, για προσωρινές παύσεις του πυρός. Όμως πίσω από αυτές τις λέξεις, πολλοί βλέπουν κάτι τελείως διαφορετικό. Μια στρατηγική καθυστέρησης, ένα πέπλο το οποίο καλύπτει την προετοιμασία για κάτι πολύ μεγαλύτερο. Στη Μέση Ανατολή λοιπόν, και ιδιαίτερα γύρω από το Ιράν, η ένταση δεν αποκλιμακώνεται, αλλά αντίθετα βαθαίνει. Και ενώ τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης παρουσιάζουν μια εικόνα ελέγχου και ισορροπίας, άλλες φωλές, αναλυτές και ερευνητές κάνουν λόγο για διέξοδα, για στρατιωτικές αποτυχίες, για μια σύγκρουση που επεκτείνεται και όχι απλά δεν τελειώνει. Οι δηλώσεις ηγετών ρίχνουν λάδι στη φωτιά, απειλές, υπενιγμοί για όπλα που δεν έχουν ακόμα χρησιμοποιηθεί, ακόμα και σενάρια που αγγίζουν το αδιανόητο, δηλαδή τη χρήση πυρηνικών. Και αν και επίσημα διαψεύδονται, η ίδια η συζήτηση αποκαλύπτει το πόσο επικίνδυνα έχει ανέβει ο πύχης. Την ίδια στιγμή, η στρατιωτική παρουσία στην περιοχή ενισχύεται. Στρατεύματα μετακινούνται, δυνάμεις συγκεντρώνονται και η πιθανότητα μιας χερσαίας επέμβασης στο Ιράν πάβει να είναι θεωρία. Εδώ λοιπόν έρχεται και το κρίσιμο σημείο. Αυτή η κίνηση δεν είναι στρατιωτική επιχείρηση, αλλά θα αλλάξει τα πάντα. Το Ιράν λοιπόν δεν είναι, φίλοι μου, μια εύκολη υπόθεση. Είναι μια χώρα με τεράστιο πληθυσμό, ισχυρές στρατιωτικές δομές και προετοιμασία ετών για ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Μια εισβολή στο Ιράν δεν πρόκειται να τελειώσει ούτε γρήγορα, ούτε εύκολα. Θα ανοίξει έναν κύκλο βίας που μπορεί να ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Και τότε το πεδίο δεν θα περιοριστεί εκεί. Η σύγκρουση μάλλον θα εξαπλωθεί σε όλη τη Μέση Ανατολή. Θα εμπλέξει μεγάλες δυνάμεις. Θα μετατραπεί από περιφερειακή κρίση σε παγκόσμια σύγκρουση. Παράλληλα, χώρες σε όλο τον κόσμο επανεξετάζουν τώρα τη στάση τους απέναντι στα πυρηνικά. Ο εξοπλισμός αυξάνεται. Οι ισορροπίες αλλάζουν. Και η έννοια της αποτροπής γίνεται όλο και πιο εύθραυστη. Μέσα σε όλα αυτά, το ερώτημα το οποίο δεν μπορεί πια να αγνοηθεί είναι οι διαπραγματεύσεις πραγματική προσπάθεια ειρήνης ή απλά ο χρόνος που χρειάζεται για να ξεκινήσει η επόμενη φάση του πολέμου? Διότι εάν οι εξελίξεις αυτές συνεχίσουν σε αυτή την πορεία, τότε ίσως βρισκόμαστε ήδη μέσα σε μια σύγκρουση που δεν έχει ακόμα ονομαστεί επίσημα, αλλά εξελίσσεται μπροστά στα μάτια μας. Οι επόμενες κινήσεις θα καθορίσουν όχι απλά την τύχη μιας περιοχής, αλλά το μέλλον το δικό μας. Και το ερώτημα παραμένει: θα προλάβει η ανθρωπότητα να σταματήσει αυτό το δρόμο ή ήδη έχει ξεκινήσει κάτι που δεν γυρίζει πίσω? Θα ήθελα πολύ να μου απαντήσετε κάτω στα σχόλια ποια είναι η δική σας γνώμη. Τι πιστεύετε εσείς? Προλαβαίνουμε ή έχουμε μπει σε μία αναστρέψιμη τροχιά?